Λοιπόν, τι μας ήρθε στο mail? Μια σακούλα Pull & Bear. Λάβαμε ένα μήνυμα από το παιδί, πρέπει να τον βρω, και μας είπε, ναι, αυτό είναι. Κάνε μου το γυλαίκο, ζωγράφισε μου το γυλαίκο με θέμα Punisher. Τι γυλαίκο? Ζουρλομανδία. Αυτό το γυλαίκο είναι για paintball, νομίζω. Για airsoft. Κάτι τέτοιο. Αλλά πού να ζωγραφίσω πάνω σε αυτό, έχει τόσες τσέπες. Τι ύφασμα είναι αυτό, τσόχα. Περίεργο, αυτό δεν ξέρω. Και είναι και πίσω, πώς θα το βάψω? Αυτό τι είναι? Τι είναι αυτό? Κάπου θα βρούμε ένα σημείο. Πρώτη μας δουλειά, να ψάξουμε εικόνες για Punisher, το θέμα. Punisher. Πιστεύετε δεν την έχουμε ξεκινήσει ακόμα αυτή τη σειρά? Και δεν χρειάζεται γιατί την κάνανε cancel. Κάνανε. Cancel. Αυτός είναι που έπαιζε στο Walking Dead, να, αυτή είναι η εικόνα που μου έδειξε, ναι. Ότι θα ήθελε την έκανα. Αλλά πού? Αυτού είναι ίσιο και έχει κάτω τις τσέπες. Σίγουρα πρέπει να παίξουμε κάπου το λογότυπο. Μεγάλο ή μικρό. Εσύ τι λες να κάνω? Your problem. My problem. Έλα εδώ. Θέλω να το δω φορεμένο για να δω σε ποιο σημείο θα μπορούσα να ζωγραφίσω. Τραβάμε. Πας για paintball? Για airsoft είπαμε. Πάρ' τα μαλλιά σου να το βλέπω. Πού θα μπορούσα να ζωγραφίσω? Εδώ σίγουρα δεν γίνεται. Ακόμα και η ζωγραφιά να κάνεις δεν θα φαίνεται, θα φαίνεται τσαλακωμένη. Το flat σημείο είναι εδώ. Για να δω και από πίσω. Από πίσω μου αρέσει πιο πολύ. Αλλά εδώ έχουμε διαφορετικά υφάσματα. Αυτό είναι διαφορετικό με αυτό. Θα κάτσεις έτσι να το ζωγραφίσω έτσι? Λοιπόν, σκεφτήκαμε πώς θα παίξουμε μπάλα. Θα το βάλουμε πρώτα απ' όλα μέσα σε αυτό το ξύλο, το γυλαίκο μας. Γιατί η Βούλα δεν δέχεται να κάτσει να ζωγραφίσω πάνω. Θα το κάνουμε έτσι. Έχουμε ένα μεγάλο σημείο στην πλάτη. Θα ζωγραφίσουμε αυτό το κομμάτι. Και μπροστά θα κάνω κάτι μικρό εδώ. Ίσως το σήμα. Αυτό που μου έρχεται να κάνω πρώτα απ' όλα είναι να παίξω με αυτό εδώ το flat κομμάτι. Θέλω να μου πεις και εσύ, σκέφτομαι το πρόσωπό του να είναι μισό φωτεινό, μισό μαύρο σε αυτή την πλευρά. Yes. Yes. Το κάνεις? Το κάνεις για μένα? No, thank you. Αλλά θα πρέπει να βρούμε πώς θα το σκιτσάρω. Και έχω εδώ πέρα μια κυμολία άσπρη που νομίζω θα κάνει the job. The job. Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε? Βάφ, μια χαρά. Οπότε με αυτό θα κάνουμε το σκίτσο. No, God! Τελικά θα το σκιτσάρουμε με πινέλο και μπογιά. Δεν γινότανε. Ήτανε πολύ χοντρή αυτή η μύτη για να κάνω λεπτομέρειες. Όχι λεπτομέρειες, το σκίτσο. Αυτός είναι ο Punisher, τον βλέπεις? Μοιάζει ίδιος. Φτιστός. Δεν του μοιάζει? Ναι. Δεν του μοιάζει, ίδιος είναι μωρέ. Λίγο ρετιδούλες εδώ και είναι εντάξει. Τώρα βλέπω την ομοιότητα. Πρέπει να γίνει άσχημος πρώτα για να τον κάνουμε όμορφο. Όχι ότι είναι όμορφος, αλλά λέμε τώρα. Βρήκαμε το σκίτσο μας πάνω κάτω. Σκίτσο. Τώρα, το επόμενο βήμα, όπως έχουμε μάθει, είναι η άσπρη βάση. Επειδή είναι μαύρο το ύφασμα, δέρμα δηλαδή αυτό, είναι δέρμα, θα πρέπει να το κάνουμε άσπρο για να φανεί το χρώμα του δέρματος. Και η μπογιά που χρησιμοποιώ είναι αυτή. Είναι για δέρματα. Άγγελε. Πάντα φοβάμαι ότι θα το χαλάσω αυτό που μου δίνεται. Στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου υπάρχει πάντα το ενδεχόμενο ότι λες να μην πετύχει και να χαλάσουμε τώρα αυτό που μας στείλατε. Εν τω μεταξύ πάλι κάνω θέματα και ζωγραφιές χωρίς να ρωτήσω. Δεν του είπα ότι θα κάνουμε αυτό. Surprise! Τι λες, πετάνε? Μύτη αυτιά έχει ο τύπος. Να φάνει και κότς. Τι ωραία που καλύπτει αυτή η μπογιά. Μακάρι να ήταν πιο φθηνές και να τις είχαμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι μόνο με παραγγελία από το eBay. Εγώ τις παίρνω. Δυστυχώς. Ωραιότατα. Και τώρα το σχέδιο πάλι από την αρχή, Βουλάλ. Έλα να το κάνεις. Και εδώ υποτίθεται ότι θα σβήνει το πρόσωπο και θα κάνει τα μαγικά του ορογραφός. Πού είναι το πιστόλι μου? Το πιστόλι. Το σκότωσα. Τι, μόνο αυτός θα πυροβολάει?
Και τώρα ξανά το σχέδιο από την αρχή. Το κάνουμε με γκρι χρώμα. Για να δω την εικόνα. Αχ, τι πηγούνι είναι αυτό. Αυτό είναι το θεληματικό που θέλει πράγματα. Λες να έχει πολλές κατακτήσεις αυτό. Πραγματικά δεν έχω ιδέα, δεν είναι ο τύπος μου. Αλλά γυμνασμένος είναι, αγριόφατσα έχει, δεν μπορεί. Είναι αστέρας του Hollywood. Ποιος είναι ο πιο άσχημος αστέρας του Hollywood? Quiz, εσύ ξέρεις. Danny DeVito. Ποιος είναι? Για όνομα του Θεού! Μη μου λες το όνομά του, πες μου που έχει παίξει. Πιγκουίνος, Batman. Ακόμα κι αυτός θα έχει πάρα πολλές κατακτήσεις. Not sure. Ωραία, λοιπόν, σκίτσο τέλος, πάμε για timelapse. Yeah. Ας κάνουμε ένα voice over κάπου εδώ, παιδιά, γιατί πάλι δεν μιλούσα, έμεινα μόνος μου. Μαντέψτε ποιος ήταν στο τηλέφωνο. Φυσικά ήταν η Βούλα που μόλις έφτασε σπίτι της, με παράτησε μόνο μου να αυτομαστιγώνομαι ως αργά στο στούντιο, με τη ζωγραφιά, με το jacket. Και πού βρίσκομαι? Είμαι στη φάση που αυτή τη στιγμή θέλω να σβήσω όλα τα άσπρα. Δεν θέλω να βλέπω άσπρο. Βάζω το πρώτο στρώμα του εκρού του νεκρού. Δεν με νοιάζουν οι σκιές, δεν με νοιάζουν οι τόνοι, με νοιάζουν μόνο τα πρώτα σχήματα. Να υπάρχει το πρώτο tone και να φαίνονται που είναι μάτια, μύτη, στόμα. Τίποτε άλλο. Το μισό του πρόσωπο είναι μέσα στη σκιά. Γι' αυτό χρησιμοποιώ τον αερογράφο που με βοηθάει πάρα πολύ γρήγορα να κάνω τις σκιές. Να ξεχωρίσω τα σκούρα μου από τα ανοιχτά. Οπότε ο σημερινός μας καμβάς θα είναι ένα jacket. Γιατί όχι? Αυτό είναι που με εξητάρει, αυτό είναι που μου αρέσει. Η διαφορετικότητα. Γιατί είναι ένα challenge. Κάθε διαφορετικό αντικείμενο που ζωγραφίζεις είναι ένα challenge, γιατί θέλει τη δική του αντιμετώπιση. Διαφορετικά ζωγραφίζεται ένα καπέλο, διαφορετικά ένα δερμάτινο παπούτσι από το πάνινο. Όλα θέλουν διαφορετικό τρόπο και τεχνική. Γι' αυτό μου δίνει ενέργεια να συνεχίσω. Σαν μια αποστολή που πρέπει να φέρω εις πέρας. Μια αποστολή που δεν ξέρω από την αρχή το αποτέλεσμά της, δεν ξέρω αν θα πετύχει. Αυτό είναι που με κάνει να πιέζω τον εαυτό μου για ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν ξέρω. Χρειάζομαι το challenge. Χρειάζομαι τον ψηλό τον τοίχο που να μην φτάνω. Χρειάζομαι να ξεμείνω από χρώματα για να σκεφτώ να βάλω τον εαυτό μου τι θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω για το ίδιο αποτέλεσμα. Συν το ότι δίνεις στο αντικείμενο την προσωπικότητά σου. Π.χ. αυτό το jacket που φτιάχνουμε τώρα για το παιδί δεν θα υπάρχει δεύτερο και θα σε θυμάται για μια ζωή. Εκτός και αν το καταστρέψει την άλλη μέρα. Κάθε φορά που ζωγραφίζω ένα θέμα από σειρά ή άνιμε ή οτιδήποτε, μου αρέσει να το βάζω στη διπλανή οθόνη να παίζει. Έτσι παρατηρώ τους ηθοποιούς από διαφορετικές οπτικές γωνίες από εκείνης της εικόνας που κοιτάω. Π.χ. η μύτη του είναι τελείως στραβή και έχει ένα bump στη μέση. Αν δεν το βλέπα γενικά σαν ηθοποιός, δεν θα το ζωγράφιζα το ίδιο. Επίσης παρατήρησα ότι στο πρώτο επεισόδιο δεν άφηνε καθόλου το σφυρί του. Το αγάπησε αυτό το πράγμα. Τόση προπόνηση που πάει χαμένη. Όπως καταλαβαίνετε, παιδιά, έχει περάσει η ώρα. Έχει πάει πολύ αργά που ζωγραφίζω. Η Βούλα όταν έφυγε από μένα ήταν ήδη 12 και δεν συνέχισα να ζωγραφίζω για μια ώρα παραπάνω. Οπότε θα παίξει διανυκτέρευση στο στούντιο. Φιλική συμβουλή: αν ζωγραφίζετε στο δωμάτιό σας με αερογράφο ή σπρέι, μην κοιμάστε στον ίδιο χώρο. Φροντίστε να είναι κάπου αλλού το εργαστήρι ζωγραφική σας. Το κρεβάτι μου το έχω φτιάξει εγώ για έκτακτες ανάγκες και το project που κάνω, επειδή το βιάζεται το παιδί, είναι μία από αυτές. Πρέπει να το στείλουμε στη Ρόδο, οπότε θα συνεχιστεί αύριο. The next day. Πάμε, δεύτερη μέρα δυναμικά και αυτό που έχω σκεφτεί να κάνω πρώτα απ' όλα είναι το λογότυπο στην αριστερή τσέπη. Αλλά επειδή τα μελάνια στον εκτυπωτή μου έχουν τελειώσει και δεν μπορώ να εκτυπώσω το λογότυπο να το κάνουμε stencil, θα το αντιγράψω με έναν άλλο ζαβολιάρικο τρόπο. Θα κολλήσουμε ένα φύλλο Α4 στην οθόνη και θα χρησιμοποιήσω ένα μολύβι με Β μεγάλο νούμερο, B4 και πάνω, ώστε η μύτη του να είναι μαλακή και σκούρα, να μην κάνω ζημιά στην οθόνη, και δεν θα αντιγράψω όλο το σχήμα. Αυτό που με νοιάζει είναι η αρχή και το τέλος, για να πέσει ακριβώς εκεί που θέλω στην τσέπη.
Πρέπει να μπω στο πετσί του ρόλου για να το κάνω. Για να κάνω τη ζωγραφιά πρέπει να μπούμε στο πετσί του ρόλου. Oh shit! Τίποτα. Στο τέλος έγινε ούζι το όπλο. Δεν είσαι τζι. Όλοι έχουμε όπλο. Πού τώρα? Πού βρισκόμαστε? Κοντεύουμε. Φτάνουμε. Κουράστηκα μπαμπά. Έχουν πιαστεί τα ποδαράκια μου που είναι 1 μέτρο. Τελευταίες πινελιές στον ήρωά μας εδώ. Να κάνουμε ένα τσιγαράκι. Σε λίγο θα βγει για να χορέψει ζεμπέκικο. Λίγα μουσια άσπρα. Κλείσει λίγο το φως, γελιάζει πολύ. Μπέρα. Επόμενο βήμα είναι να ασχοληθούμε με το μπροστινό μέρος. Έχουμε κάνει ήδη το λογότυπο. Είναι έτοιμο. Αλλά έχω κολλήσει και ένα σήμα εδώ, το οποίο θέλουμε να το ράψουμε. Να είναι μόρτικο. Μόρτικο. Τι λέξη κι αυτή? Πρέπει να είσαι μόρτης. Μόρτης. Νομίζω θα ξεχωρίζει λίγο το παιδί μου αυτό το γυλαίκο. Ωραία, το ράψαμε, δεν πάει πουθενά. Επόμενο βήμα ποιο είναι? Να προστατέψουμε τη ζωγραφιά μας με αυτό εδώ. Αυτό εδώ προστατεύω τα καπέλα μου. Που και που βερνίκι, αλλά αυτό πιστεύω ότι δουλεύει καλύτερα. 390, είναι για πίνακες, για διάφορα. Ζωγραφιές πάνω σε metal, leather and many other materials. Αυτό είναι το many other materials. Ναι, αλλά κανόνισε, πού θα το ψεκάσεις αυτό? Εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Άσο. Το προστατέψαμε. Έχει γίνει ένα η μπογιά με το δέρμα, δεν πάει πουθενά. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα λόγω του σχεδίου, αλλά είχαμε μια τσέπη εδώ, βάλαμε το λογότυπο και μια μισή φάτσα εδώ στην ίσια σχεδόν flat επιφάνεια. Έκανα ό,τι μπορούσα. Πιστεύω ότι αυτό ήταν το καλύτερο που μπορούσε να γίνει. Έχει προστατευτεί, είναι έτοιμο. Τώρα επόμενη κίνηση είναι να καλέσουμε το παιδί. Μ' ακούς? Έλα φίλε, είναι έτοιμη η ζωγραφιά σου. Η ζωγραφιά, το γυλαίκο που μας έστειλες. Θέλεις να το δεις? Κοίτα τι κάναμε. Αυτή είναι η πίσω μεριά. Και μπροστά βάλαμε το λογότυπο εδώ που μπορούσα να παίξω. Και το σηματάκι μου εδώ κάτω. Αυτό, διακριτικό. Αυτό είναι. Η μαγιά που παίξαμε είναι πίσω. Με τον ίδιο. Καλό. Είσαι έτοιμος. Μας στέλνει στοιχεία να στο ταχυδρομήσουμε. Να το φορέσω άλλη μία πριν το δώσουμε. Να νιώσω λίγο badass. Μπαρέθ. Ωραία η σειρά. Θα αρχίσω να τη βλέπω. Να τώρα που θα την κάνουν cancel. Δεν πειράζει. Θα δούμε τι. Σαν μια ταινία. Είναι tight. Είναι ωραίο Λοιπόν, τελείωσε και αυτό το project. Το παιδί ευχαριστημένο. Η ζωγραφιά ήταν αυτή. Πείτε μου στα σχόλια τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε και θα τα πούμε σε κάποιο άλλο. Και τρώω φρούτα. Περίμενε, έλα αυτό εδώ. Ωραίο. Καλό! Πετυχαίνει. Πετυχαίνει! Τι λες, Δεν χωρίς